Φίλες και φίλοι, γεια σας. Άλλη μια εκπομπή από το κανάλι 12 με 1 με τον τίτλο Ηγεσία και Επιχειρήν. Σήμερα με τον ιδιαίτερο τίτλο Αγροτικός Επιχειρήν και θα πούμε μετά, όταν παρουσιάσουμε και τον καλεσμένο μας, τι ακριβώς εννοούμε. Να σας υπενθυμίσουμε εγγραφή στο κανάλι μας για να έχετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε μια καινούργια εκπομπή και το site μας 12με1.gr, όπου θα βρείτε όλη την ταινιοθήκη και όλο το υλικό που έχει παράξει αυτό το κανάλι τα τελευταία χρόνια. Πάνω από 600 βίντεο που πιστεύουμε ότι θα σας ενδιαφέρουν οι εκπομπές μας και θα τις απολαύσετε στον χρόνο που θα θέλετε εσείς. Πριν όμως μιλήσουμε παραπάνω, ας παρουσιάσω τους καλεσμένους μας. Και συγκεκριμένα, εδώ έχουμε καταρχήν τον Χριστόδουλο του Κουτσουλιάνο, τον συνεργάτη μας, συγγραφέα και σύμβουλο επιχειρήσεων. Να πούμε και την είδηση, έρχεται καινούργιο βιβλίο, είναι στο δρόμο. Χριστόδουλε, θα μας προλάβει? Νομίζω μέχρι τα τέλη Νοεμβρίου θα έχει εκτυπωθεί, οπότε θα το παρουσιάσουμε και στο κοινό. Και επίσης στο κέντρο της οθόνης, κεντρικό παράθυρο, ο Χρήστος Κατσάνος από την DKG Group. Ευχαριστούμε για τον χρόνο που μας δίνεις, Χρήστο, τέος συμμαθητή μας. Έχουμε και μια άλλη οικειότητα. Χαιρόμαστε που είσαι εδώ. Γιατί θα μας μιλήσεις? Γιατί ήρθες σε εμάς δηλαδή σήμερα? Για πες μου. Γιατί τα δύο ζητούμενα σήμερα στην κοινωνία την οποία ζούμε και κυρίως από το 2030 που έρχεται μέχρι το 2040 είναι η ηγεσία και η επιχειρήν. Η επιχειρήν και η ηγεσία. Αυτά τα δύο πράγματα δεν μπορούν πλέον παρά να πάνε μαζί. Και όταν μιλάμε για το αγροτικό επιχειρήν είναι λίγο διαφορετικό θέμα. Δηλαδή κάποια στιγμή η αντίληψη ήταν ότι αυτό που κάνουμε στο αγροτικό κομμάτι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με την παραγωγή και την ύπαιθρο. Αλλά τα τελευταία χρόνια καταλάβαμε και με τον κορονοϊό ότι δεν ασχολείται με ακριβώς αυτό το πράγμα, αλλά ασχολείται με το τρόφιμο. Και αν κάποιος ασχοληθεί με το τρόφιμο, τότε πρέπει να ασχοληθεί και με όλη την αλυσίδα του τροφίμου. Από τη στιγμή που θα το παράξει μέχρι τη στιγμή που θα το καταναλώσει κάποιος. Οπότε αυτό είναι και το ζητούμενο, γι' αυτό είμαι και στην εκπομπή. Συν ότι είμαστε συμμαθητές, συν ότι μας αρέσει το business, αλλά κυρίως το επιχειρήν. Γιατί επιχειρήν σημαίνει να αγαπάς και αυτό το οποίο κάνεις. Το business είναι βρίσκεις μια ευκαιρία, την κάνεις, κερδίζεις και προχωράς. Να ξεφύγουμε και από την νοοτροπία ότι πάντα μια θέση στο δημόσιο μπορεί να μας λύσει τα προβλήματα. Ο λαός λέει: άμα δεν έχεις νύχια να ξυθείς, δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Και το επιχειρήν είναι τα νύχια και μπορούμε έτσι να δώσουμε και ένα μήνυμα στον νέο κόσμο. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας με το εξής. Είναι χρόνια τώρα, περίπου μια 20ετία, από τις πρώτες ΚΑΠ που έγιναν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που σηματοδοτήθηκε ότι ένας αγρότης δεν νοείται πλέον αγρότης των 100 στρεμμάτων, έστω και των 200 στρεμμάτων, ειδικά σε μονοκαλλιέργειες, σε ετήσιες, και πρέπει αυτό να γίνει μεγάλο. Οι αγρότες σαν έννοια αγροτιάς είναι κάτι μεγάλο. Άρα μπαίνουμε στο εξής ερώτημα. Συμβατική γεωργία, βιολογική γεωργία, αναγεννητική γεωργία, γεωργία ανθεκτικότητας. Μήπως τελικά όλα αυτά αποτελούν ένα κομμάτι μιας γεωργικής εκμετάλλευσης ή πρέπει να μιλήσουμε πλέον για τις γεωργικές επιχειρήσεις? Πρέπει να μιλήσουμε κατευθείαν για τις γεωργικές επιχειρήσεις και το λέω αυτό γιατί από τη στιγμή που μιλούσαμε για κάποια κοινή αγροτική πολιτική σήμαινε ότι κάποιοι που κάναν την πολιτική είπαν ότι εσείς πρέπει να παράγετε συγκεκριμένα πράγματα. Άρα η κάθε χώρα έπρεπε να κάνει κάποια πράγματα τα οποία θεωρούνταν ότι ήταν καλύτεροι και θα μπορούσε να βοηθήσει τις άλλες χώρες να μην παράγουν τα ίδια πράγματα και να είναι ανταγωνιστικές. Πέρασαν πάρα πολλά χρόνια και σήμερα θέλουμε να πούμε ότι αυτό τέλειωσε, γιατί η κοινή αγροτική πολιτική στην Ευρώπη από τη στιγμή που ήρθε η παγκοσμιοποίηση σημαίνει ότι από εδώ και πέρα όλα τα προϊόντα μπορούν να κινούνται ελεύθερα, άρα ο ανταγωνισμός άρχισε να γίνεται σε όλο τον κόσμο. Και θα πει κάποιος, μα στα αγροτικά προϊόντα? Φυσικά. Και στα αγροτικά προϊόντα εδώ φτάσαμε να έχουμε ανταγωνισμό και στα φρέσκα προϊόντα. Φανταστείτε προϊόντα τα οποία δεν πίστευε κανείς ποτέ, όπως το ακτινίδιο ή το ροδάκινο για παράδειγμα, που τα λέγαμε κάποτε φθαρτά, να μπορούν να ανταγωνίζονται διότι έχουν βρεθεί τεχνολογικές εξελίξεις που μπορούν να τα διατηρήσουν για μεγάλο χρονικό διάστημα. Γιατί όμως τώρα έχουμε ακούσει την έννοια βιολογική γεωργία, λέμε αναγεννητική γεωργία, γεωργία ανθεκτικότητας κλπ. Γιατί ο καθένας μπορεί να βρει κάπου εκεί το σπιτάκι του. Η λέξη βιολογική γεωργία, πέρα από τον τρόπο που καλλιεργεί κάποιος, είναι και ο τρόπος που εμπορεύεται τα προϊόντα. Πού τα εμπορεύεται? Σε ανθρώπους οι οποίοι εκτιμούν ότι αυτό το προϊόν έχει βγει, έχει παραχθεί από την βιολογική γεωργία, δηλαδή από μεθόδους τους οποίους αυτός δέχεται να πάρει τα προϊόντα και να τα καταναλώσει.
Ομοίως όμως βλέπουμε και ότι στην Ήπειθρο υπάρχουν πολύ μεγάλες, θα έλεγα άειλες αξίες, όπως είναι κάποια ελαιόδεντρα, όπως είναι κάποια αμπέλια, τα οποία όλα αυτά υπάρχει μία μεθοδολογία. Δεν χρειάζεται να τα βγάλεις και να βάζεις καινούρια. Μπορείς όμως να κάνεις αναγεννητικές πρακτικές, δηλαδή και να τα αναγεννήσεις. Για ποιο λόγο? Γιατί και θα μπορείς να είσαι ανταγωνιστικός, αλλά ταυτόχρονα να βρεις και αυτούς οι οποίοι καταναλώνουν προϊόντα που έχουν ευαισθησία όταν βλέπουν ότι προέρχονται από την αναγεννητική γεωργία. Ομοίως τώρα και το resilient agriculture. Τι σημαίνει αυτό? Η γεωργία ανθεκτικότητας. Έχουμε ένα θέμα. Έχουμε την κλιματική αλλαγή, η οποία κλιματική αλλαγή έχει φέρει κλιματική κρίση και πρέπει να δούμε τα πράγματα αλλιώς. Για ποιο λόγο? Γιατί τα φυτά μας, τα δέντρα μας, αλλά και εμείς οι ίδιοι δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις αλλαγές αυτές. Τι σημαίνει? Ότι μάλλον πρέπει να είμαστε resilient, δηλαδή να μπορέσουμε να έχουμε μια ανθεκτικότητα και που στην αρχή μπορεί να μην υπάρχει κερδοφορία για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Πού βοηθάει αυτό? Σε μια κατηγορία ανθρώπων οι οποίοι παράγουν με έναν τρόπο και κάποιοι άλλοι τα καταναλώνουν. Για να το κλείσω, ναι, είναι επιχείρηση διότι έχει όρους επιχείρησης. Δηλαδή έχει έσοδα, έχει έξοδα, αλλά κυρίως έχει διαδικασίες, οι οποίες διαδικασίες δεν εξαρτώνται από εμάς. Γιατί είτε είναι η ενέργεια, είτε τα λοιπάσματα, είτε οι πρώτες ύλες, είτε κυρίως τα εργατικά χέρια. Είναι ένα σύνθετο θέμα στο οποίο εάν δεν βρεις λύση δεν θα μπορέσεις και να καλλιεργήσεις. Αν δεν μπορέσεις να καλλιεργήσεις δεν θα μπορέσεις να εμπορευτείς. Αν δεν μπορέσεις να εμπορευτείς δεν θα μπορέσεις να βρεις και τον χώρο σου. Αυτά όλα που ανέφερες αφορούν ένα σύστημα γεωργίας, ας το πούμε έτσι απλά, το οποίο παράγει ποιοτικά προϊόντα. Προϊόντα με πιστοποιημένα, με την βιολογική ίσως καλλιέργεια ή έστω με την πιστοποίηση παραγωγής, είναι ανώτερους ποιότητας προϊόντα. Πριν από 25-30 χρόνια, στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπήρχε η κεντρική αγορά του Μονάχου, όπου όλα τα φρούτια και τα λαχανικά πήγαιναν εκεί. Εκεί λοιπόν διαμορφώνονταν με τη διαδικασία της δημοπρασίας οι τιμές και έτσι ο αγρότης ήξερε, παρά το ότι ήταν φθαρτά κάποια πράγματα, κάποια προϊόντα όπως το ροδάκινο, ήξερε τι τιμές θα πάρει και πώς θα τις πάρει και πώς θα λειτουργήσει η αγορά. Σήμερα αυτό δεν υπάρχει. Σήμερα υπάρχει ο κανόνας κάποιων μεγάλων εταιριών που είναι leader στην διαχείριση και στην διακίνηση και που ορίζουν και τις τιμές. Σε αυτό το περιβάλλον που έχει λιγότερη προστασία για τον παραγωγό, άρα και για τον επιχειρηματία αύριο, πώς μπορεί να αντέξει η διαδικασία αυτή και πώς μπορούμε πλέον εμείς οι καταναλωτές να μιλήσουμε για την αγροτοδιατροφή ή για την τροφή που πρέπει να παράγουμε σαν αγρότες και να καταναλώνουμε σαν καταναλωτές. Να έχεις βάλει 3-4 θέματα μαζί, τα οποία μου αρέσει γιατί θέλω λίγο να τα συνδέσω κιόλας. Θα κάνω μεγάλα. Θα τα συνδέσω γιατί έτσι πρέπει να γίνονται οι ερωτήσεις. Δεν είναι μοναδιαίες γιατί έχουν μία σύνδεση και θα το απαντήσω. Πριν 25-30 χρόνια είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, να πάψουμε να μιλάμε πριν 25-30 χρόνια. Οι αλλαγές που έχουν γίνει από τον κορονοϊό και μετά έχουν φέρει 100 χρόνια αλλαγών. Οπότε 20-25 χρόνια θυμίζουν πλέον και για τις νέες γενιές κάτι σαν να μιλάμε για παλαιολιθική εποχή. Έχουν αλλάξει τα πράγματα διότι από τότε, να πούμε ότι πάνω από το 50% του παγκόσμιου πληθυσμού ζει πλέον στις πόλεις. Οι πόλεις τροφοδοτούνται από τα σούπερ μάρκετ. Τα σούπερ μάρκετ έχουν τη μεγαλύτερη δύναμη σήμερα διότι αυτά φέρνουν τα προϊόντα κατευθείαν στο καλάθι μας. Άρα έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Και όταν μιλάμε για το food supply chain, μιλάμε ότι όλη αυτή η αλυσίδα πρέπει να παράξει μια αξία. Γι' αυτό και θα δούμε αρκετές αξίες μέσα εκεί και οικονομικές, που υπάρχουν οι επιχειρήσεις οι οποίες μεταφέρουν τα προϊόντα, επιχειρήσεις που βάζουν τα προϊόντα στο ράφι και τώρα έχουμε δει και τις επιχειρήσεις οι οποίες σου μεταφέρουν τα προϊόντα αυτά στο καλάθι σου, στο σπίτι. Άρα τι ζούμε? Ζούμε αυτή τη μεγάλη επανάσταση του ότι εμείς είμαστε μέσα στο σπίτι, έχουμε τις εφαρμογές και κάποιος μπορεί να μας τις φέρει στο χέρι. Αυτό είναι από την πλευρά του καταναλωτή. Από την πλευρά όμως του παραγωγού πρέπει να σκεφτεί κάτι. Δεν είναι όλοι οι καταναλωτές μεγάλοι φαν της αγροδιατροφής. Διότι έχουν αλλάξει τα πράγματα και υπάρχουν ολόκληρες γενιές οι οποίοι λένε: εμένα δεν με ενδιαφέρει η αγροδιατροφή, οτιδήποτε έρχεται από τον αγρό, με ενδιαφέρει σκέτο μια τροφή. Η οποία τροφή μπορεί να είναι και σύνθετη, μπορεί να είναι από πράγματα τα οποία δεν έρχονται από τον αγρό. Και λες, μα είναι δυνατόν? Η απάντηση είναι δυνατόν γιατί υπάρχει μια τέτοια τάση. Πώς θα περίμενε κανείς ότι θα υπήρχε σήμερα το 2024 μια τάση των νέων ανθρώπων να μην πίνουν αλκοόλ? Και μέσα σε αυτό έχουν βάλει και το κρασί. Αποτέλεσμα, ο ίνος σήμερα να δέχεται μια πολύ μεγάλη
θα έλεγα με πίεση, γιατί στις επόμενες γενιές δεν θα μπορέσει να έχει τη σύνθεση που έχουμε εμείς τώρα. Τι θέλω να πω με όλα αυτά? Η έννοια του να παράξει κάποιος μέσα στον αγρό δεν φτάνει μόνο. Η έννοια του να καταναλώσει κάποιος δεν φτάνει. Η έννοια του να μπορέσουμε να κατανοήσουμε ότι οι τεχνολογικές ευκολίες που έχουν έρθει, καλή ώρα όπως τώρα, δεν είμαστε στο ίδιο στούντιο και οι τρεις, αλλά μπορούμε να παράξουμε αξία μέσα από την κουβέντα μας, έτσι ακριβώς γίνεται και στις επιχειρήσεις οι οποίες θέλουν να παράξουν. Πολλά κομμάτια τους που τα ήθελε κάποιος στον αγρό μπορούν να γίνουν και διαδικτυακά. Υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία γινόταν με ανθρώπινα χέρια, μπορούν τώρα πλέον να γίνουν με αυτοματισμούς. Και κυρίως και το τελευταίο, από τη στιγμή που κάποιος ασχολείται με την τροφή του και τη διατροφή του, αρχίζει να δίνει μεγάλη βαρύτητα σε αυτόν που παράγει και νομίζω ότι έρχεται πολύ κοντά του, γιατί σήμερα είναι εύκολο σε κάθε προϊόν πάνω να υπάρχει μια ταυτότητα και να μπορώ να σκανάρω και να δω από πού έρχεται, και ταυτόχρονα είναι πολύ εύκολο σε κάθε προϊόν να βάζω κάτι που θα το σκανάρει ο τελικός μου χρήστης, και έτσι από το να είμαι μέσα στη μάζα να φτάνω στο κομμάτι και να λέω ότι έχω ένα tribe και βρίσκω τους ανθρώπους που καταναλώνουν τα δικά μου προϊόντα. Θα συμφωνήσω ότι άρχισαν να αλλάξει η καιρή και μετά τον κορονοϊό έχουν αλλάξει ακόμα πιο πολύ. Όμως θα πρέπει όλοι να παραδεχθούμε ότι και στο παρελθόν λειτουργούσαμε διαφορετικά, λειτουργούσαμε αναλογικά, λειτουργούσαμε χειροκίνητα. Είχαμε όμως κανόνες αγοράς που ήταν ως ένα βαθμό αρκετά προστατευτικοί για τον μέσο αγρότη, για τον μέσο επιχειρηματία, για τον μικρό αγρότη, για τον μικρό επιχειρηματία. Σήμερα βεβαίως μικρός αγρότης δεν υπάρχει, μικρός επιχειρηματίας τι να εξαφανιστεί, αφού στην Ευρώπη η αναλογία είναι 70% επιχειρήσεις με λιγότερο 10 άτομο προσωπικό, στην Ελλάδα είναι 5 και 3, φτάνουμε σε μια άλλη συνθήκη. Γι' αυτό μίλησα για το παλιότερο, γιατί σήμερα έχουν αλλάξει συνθήκες και η προστασία που είχαν αυτού του τύπου τα προϊόντα, ως προϊόν, τελικό προϊόν, δεν υπάρχει. Υπάρχει ένα σκληρό ανταγωνιστικό περιβάλλον. Μίλησε για τα ακτινίδια. Ξέρω πάρα πολύ καλά, είχα κάποια στιγμή κάνει ρεπορτάζ για τα ακτινίδια της περιοχής της Καβάλας, της Χρυσούπολης. Είχαν κλείσει χιλιάδες τόνους με μια μεγάλη εταιρεία διανομής και ξαφνικά η εταιρεία διανομής στο 50% της ποσότητας τους άλλαξε τους κανόνες και λέει: αν θέλετε τόσο, έχει καλώς, αν δεν θέλετε, κάντε κάτι άλλο. Ή η ζημιά που έπαθαν τα οδάκινα της Συμμαθίας μετά τις κυρώσεις που υπευλήθηκαν στη Ρωσία. Όλα αυτά, γι' αυτό θέλω να μιλήσουμε λίγο για τις επιχειρήσεις. Πώς μπορεί να προστατευτεί ένας τέτοιος χώρος? Πέρα από την ποιότητα. Παράγουμε το καλύτερο προϊόν, αλλά άμα δεν έχουμε αγορά να το πουλήσουμε. Αληθεύει, αλλά όταν μίλησα για τη λέξη resilient agriculture, θα βγάλω το agriculture, θα βάλω τη λέξη resilient. Γιατί από όταν είχαμε τον πόλεμο με την Ουκρανία και τη Ρωσία, τι καταλάβαμε κάτι? Ότι είμαστε όλοι απροστάτευτοι. Όταν είδαμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια χώρα η οποία ήταν πλήρως εξαρτώμενη από τη Ρωσία όσον αφορά την ενέργεια, φτάσαμε να λέμε τι θα γίνει. Και αυτή τη στιγμή σιγά σιγά έχουμε 2-3 χρόνια που σαν Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθούμε να βρούμε τρόπους να απεξαρτηθούμε. Ακριβώς αυτό κάνει και το επιχειρήν το γεωργικό. Προσπαθεί να βρει τρόπους και πατήματα. Έχουν αλλάξει πράγματα, όπως είπατε πριν. Υπάρχουν επιχειρήσεις, όπως λέγατε, οι οποίες παραλαμβάνανε κάποια προϊόντα κλπ. Αλλά σήμερα υπάρχουν οι ίδιες εταιρείες οι οποίες έχουν δημιουργήσει clubs. Και τα clubs σημαίνει ότι μπορούν να σου προστατεύσουν το προϊόν. Δηλαδή να βάλεις μέσα τα κτήματά σου, να παράγεις με τον τρόπο που θέλουν και να εμπορευτούν. Ένας τρόπος. Το δεύτερο είναι ότι έρχονται οι συνέργειες. Συνέργειες σημαίνει ότι κάθονται οι διάφοροι συνεταιρισμοί και μιλάνε μεταξύ τους. Μιλάνε μεταξύ τους σαν μεγάλες δυνάμεις. Για παράδειγμα, εσείς που είστε κοντά στον Εύρο, θα σας πω ότι στην Ξάνθη, η Μπισέκε, ή μια παλιά συνεταιριστική οργάνωση που είχε σχέση με τα καπνά, σήμερα προείσταται σε μια δράση με ένα πολύ καλό καλάθι ελληνικών προϊόντων. Η καινοτομία δεν χρειάζεται να είναι κάτι το οποίο να βγαίνει και να είναι από το μέλλον. Μπορεί να είναι κάτι από το παρελθόν, το οποίο απλά να είναι κενό και τόμο. Δηλαδή κάτι παλιό με μια καινούργια προσέγγιση εκεί που ψάχνει να βρει μια αγορά. Στο δουλεύει. Εγώ να πω από τη μεριά μου ότι μετά από αυτό το πρώτο μισό της εκπομπής ότι είμαι ιδιαίτερος χαρούμενος, και αυτό το καταλαβαίνουν και οι θεατές μας από τον τρόπο που απαντάει ο καλεσμένος μας, ο οποίος κατά την ταπεινή μου άποψη, έχοντας διανύσει 30+ χρόνια το αγροτικό επιχειρήν, κατά την ταπεινή μου άποψη είναι ένας από τους κορυφαίους στην Ελλάδα στη συμβουλευτική. Θέλω να τονίσω ότι επειδή το πρώτο μου πτυχίο είναι στη γεωπονική, ότι όταν ξεκινούσαμε τη γεωπονική, δεν υπήρχε η έννοια του
αγρότη επιχειρηματία τη δεκαετία του 80. Και θέλω να πω και στο Θανάση ότι τα πράγματα εξελίσσονται και στο αγροτικό επιχειρήν, έστω και αν τα παρακολουθώ από μακριά τώρα με την ταχύτητα του φωτός. Δηλαδή, ό,τι ήξερες εχθές, αύριο μπορεί να είναι παλιό. Ό,τι ισχύει στο κανονικό business, ισχύει και στο αγροτικό business. Ευτυχώς ή δυστυχώς. Εγώ λέω ευτυχώς. Άρα και οι αγρότες γι' αυτό χρησιμοποιούν εταιρείες σαν του Χρήστου για να προοδεύσουν. Δεν γίνεται να πας πια μόνος. Ο Χρήστος μίλησε πολύ εύστοχα για συνέργειες. Και χωρίς συνέργειες πραγματικά δεν γίνεται τίποτα. Επίσης να πω ότι για τη ΣΕΚΕ που ανέφερε ο Χρήστος προηγουμένως, είναι γνωστό πανελληνίως ποιος είναι ο πρόεδρος της αυτή την περίοδο. Έτσι. Το ξέρουμε φαντάζομαι. Έτσι. Ο πρώην Πρωθυπουργός της Ελλάδας. Έτσι. Για να λέμε και την αλήθεια. Που αυτό δίνει έναν ιδιαίτερο τόνο στο αγροτικό επιχείρημα. Δεν είναι μικρό πράγμα. Δεν πρέπει να το προσπερνάμε έτσι δηλαδή. Το γεγονός ότι ένας πρώην Πρωθυπουργός έχει γίνει πρόεδρος σε μια πρώην συνεταιριστική καπνοβιομηχανία. Έτσι δεν είναι, Χρήστο? Ακριβώς αυτό καταδεικνύει. Πολύ σημαντικό. Δείχνει τον τόνο δηλαδή. Εγώ θέλω πάνω σε αυτή τη συζήτηση να ρωτήσω τον Χρήστο. Ακούμε το τελευταίο διάστημα, θα την κάνω λίγο μελλοντική την ερώτηση. Ακούμε το τελευταίο διάστημα πολύ έντονα κάθε μέρα στα κανάλια, στα sites, στο διαδίκτυο τη λέξη κλιματική αλλαγή. Ακούμε το περίφημο ESG. Ακούμε το περίφημο αποτύπωμα του διοξιδίου του άνθρακα. Ακούμε τη λέξη βιωσιμότητα. Πώς θα επηρεάσουν αυτές οι έννοιες που ανέφερα προηγουμένως στο μέλλον, το 2030, το 2040, όλες τις αγροτικές επιχειρήσεις? Πρέπει να είναι οι αγροτικές επιχειρήσεις και το αγροτικό επιχειρήν απαραβίαστα, θα έλεγα, θα χρησιμοποιήσουν μια περίεργη έννοια, συνδεδεμένες με αυτές τις έννοιες για να προχωρήσουν. Χρήστο, σε ευχαριστώ που μου δίνεις αυτή την ερώτηση. Αυτή την ερώτηση είναι ό,τι πιο αγαπημένο έχω και νομίζω ότι εδώ πάνω σε αυτό πρέπει να γίνονται οι συζητήσεις. Να πω κάτι, η κλιματική αλλαγή δεν έχει κανένα πρόβλημα. Αλλάζει το περιβάλλον. Δημιουργεί όμως κρίσεις. Οι κρίσεις αυτές δεν είναι εύκολο να ανταπεξέλθουμε. Και έτσι καταλάβαμε όλοι ότι κάτι πρέπει να κάνουμε. Και έτσι θέσαμε τους στόχους, τους 17 στόχους. Και πρέπει να πετύχουμε και κάποιους στόχους, να κρατήσουμε 2 βαθμούς μόνο παραπάνω τη θερμοκρασία μέχρι το 2030. Άρα μιλάμε ότι αυτή τη στιγμή παίζεται ένα παιχνίδι. Και γιατί μιλάω για το αγροτικό κομμάτι και σε ευχαριστώ για την ερώτηση. Γιατί ο μόνος τρόπος για να απορροφήσεις διοξείδιο του άνθρακα είναι οι καλλιέργειες. Ο μόνος τρόπος για να μπορέσουμε, όλοι οι άλλοι τρόποι είναι να περιορίσουμε. Άρα εδώ έρχεται ο πολύ μεγάλος ρόλος της γεωργίας, ότι βοηθάει στο περιβάλλον και όχι μόνο βοηθάει το περιβάλλον. Βοηθάει και την κυβέρνηση, βοηθάει και το κράτος, βοηθάει και την Ευρωπαϊκή Ένωση, βοηθάει και τον κόσμο όλο να πετύχει τους στόχους τους οποίους θέλει. Και θα πω κάτι, αν είναι να δίνουμε επιδοτήσεις, καλύτερα να δίνουμε επιδοτήσεις σε αυτούς τους ανθρώπους που καλλιεργούν. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτές οι καλλιέργειες απορροφούν διοξείδιο του άνθρακα. Δεν φτάνει μόνο αυτό. Είπαμε μία λέξη ESG. ESG είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση κάποτε. Πριν 20 χρόνια υπήρχε το τριπλό, θα έλεγα, PPP, People, Planet, Profit. Ρε παιδιά, όταν κάνουμε μία επιχείρηση να σκεφτόμαστε λίγο και το περιβάλλον, να σκεφτόμαστε λίγο όμως και τον άνθρωπο, το people, αλλά και την κερδοφορία. Και έρχεται η απάντηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης πριν λίγα χρόνια και λέει, παιδιά, δεν το θέλω έτσι. Θέλω να το δούμε ολιστικά. ESG, δηλαδή environmental, όταν κάνεις κάτι, τι κάνεις για το περιβάλλον, το είπαμε ήδη. Το δεύτερο κομμάτι, τι κάνεις για την κοινωνία. Δεν είσαι πλέον μία επιχείρηση, είσαι πλέον ένας πολίτης εταιρικός. Και το τρίτο κομμάτι είναι το governance, δηλαδή πώς εσύ διαχειρίζεσαι τον κόσμο σου μέσα. Και ξαφνικά αυτό το θέμα είναι πολύ σημαντικό. Γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση είπε ότι αν δεν το συνδέσουμε με τη χρηματοδότηση, δεν θα μπορέσει κάποια επιχείρηση και πόσο μάλλον αγροτική να πάρει χρηματοδότηση. Και είπε ότι το κάνω νόμο, σε ένα χρόνο είναι νόμος και λέει ότι θα βγάλεις 2 report. Το ένα report είναι τα χρηματοοικονομικά σου, αυτά που λέγαμε πηγαίναμε στην τράπεζα. Και το άλλο κομμάτι είναι ποιο είναι το impact το οποίο έχεις. Και γιατί το λέω το impact? Μπορεί να κάνεις ένα report, αλλά το impact είναι αυτό το οποίο δείχνει η επίδρασή σου με τις πρακτικές σου. Και αυτό θα σε οδηγήσει σε ένα κομμάτι που λέγεται χρηματοδότηση. Άρα τι βλέπουμε? Κοινωνία, περιβάλλον, χρηματοδότηση, διακυβέρνηση. Νομίζω ότι η καλύτερη επιχείρηση πλέον το 2030-2040 για να δουλεύει κανείς είναι μια επιχείρηση αγροτική και μια επιχείρηση τροφίμων. Μια επιχείρηση αγροτική, μια επιχείρηση τροφίμων, όμως εδώ έχεις έναν μεγάλο στάθμιτο παράγοντα που λέγεται καιρός.
Όλα αυτά που λέμε, πεδίο έχουν, γήπεδο εφαρμογής, η γη. Θέλω λίγο έτσι να το εξειδικεύσουμε, δράτω με τις ευκαιρίες και διαβάζοντας, έχοντας ενημέρωση της δικής σου δραστηριότητας, Χρήστο Κατσάνο, σχετικά με τα θερμοκήπια και να δούμε πώς μπορούν και τι ρόλο μπορούν να παίξουν τα θερμοκήπια πλέον σαν εγκατάσταση, ώστε να μειώσουν τους κινδύνους που προκαλεί μια κλιματική αλλαγή. Παραδείγματος χάρη, πριν από μια μισή εβδομάδα περίπου, είχαμε ένα απότομο μπουρίνι οκτωβριανό εδώ στην Αλεξανδρούπολη που τσάκισε το χαλάζι τις ελιές λίγο πριν τις μαζέψουν. Θα μου πεις ελιά στο θερμοκήπιο, εντάξει, δεν γίνεται, αλλά τα υπόλοιπα που μπορούν να γίνουν, που μπορεί να βρεθεί μια εφαρμογή έτσι ώστε ο επιχειρηματίας πλέον αγρότης να έχει στο business plan του όλο το πλάνο του πώς μπορεί να προστατευτεί και στην αγορά και από το κλίμα και από τον καιρό και από όλα αυτά που πολύ σωστά ανέφερες προηγουμένως. Θανάση, έχω καλά νέα να καταθέσω εδώ, έως πολύ καλά νέα και θα τα συνδέσω. Τα θερμοκήπια που ασχολούμαι πολλά χρόνια είναι μια λύση, αλλά και ο Πρωθυπουργός πρόσφατα είπε ότι θα δώσει 600 εκατομμύρια σε επιχειρήσεις θερμοκηπίων. Να πω ότι κατά την περίοδο του κορονοϊού ο πρόεδρος της Γαλλίας, ο κύριος Μακρόν, όταν έγινε η κρίση πήγε σε θερμοκήπια και είπε: σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που εργάζεστε για να έχουμε εμείς τρόφιμα. Για πρώτη φορά δηλαδή ο χώρος και ο κλάδος των θερμοκηπίων συνδέθηκε με το τρόφιμο. Και γιατί έγινε αυτό? Γιατί καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει ένα θέμα στην παραγωγή τροφίμων, όπως το είπες πριν, Θανάση, με τον καιρό. Και εκτός από τα θερμοκήπια, δεν είναι ότι να κάνω ένα θερμοκήπιο. Ποιο θερμοκήπιο? Αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός, τα θερμοκήπια τα οποία θα έχουν πολύ καλή διαχείριση του νερού και της ενέργειας και των ανθρώπων που είναι μέσα. Άρα έχει μια κατεύθυνση εκεί που θα πάει το χρήμα. Το δεύτερο κομμάτι, επειδή τα θερμοκήπια δεν θέλω να αναπτυχθώ, αλλά θέλω να πω για τις εξωχώραφες καλλιέργειες, έχω καλά νέα και κακά νέα. Τα καλά νέα λένε ότι θα πάμε σε προστατευόμενες καλλιέργειες. Από εδώ και πέρα δηλαδή δεν μπορεί να βγει. Άρα και αμπέλι να έχεις και ελιές να έχεις και οτιδήποτε άλλο σε δέντρο να έχεις, θα πάμε σε κάποιες προστατευόμενες καταστάσεις. Είτε δίχτυα ή κάτι άλλο, δεν είναι τις ώρες για να το πούμε. Και γιατί το λέω αυτό, ότι είναι καλά νέα? Γιατί πλέον οι τράπεζες το έχουν συνειδητοποιήσει. Πρόσφατα είχαμε κάνει με την Τράπεζα Πειραιώς μια συνάντηση, η οποία ακριβώς έλεγε ότι έχει φτιάξει χρηματοδοτικά εργαλεία πάνω σε τέτοιου είδους καλλιέργειες. Δηλαδή θα κάνεις μια προσπάθεια να προστατεύσεις, θα κάνεις μια προσπάθεια να ασφαλίσεις, θα κάνεις μια προσπάθεια να έχεις αυτό που είπαμε πριν πάνω στο ESG και θα πάρεις την χρηματοδότηση. Γιατί είναι καλά νέα για το αγροτικό επιχειρήν? Γιατί αν είσαι επιχειρηματίας, κατάλαβες ότι είναι καλά νέα. Αν δεν κατάλαβες ότι είναι καλά νέα, δεν κάνεις αγροτικός επιχειρήν. Δεν κάνεις καθόλου για αυτή τη δουλειά. Μένεις εκεί που είσαι. Χριστόδουλε, θα μας κάνεις τον επίλογο. Ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα και πυκνή η συζήτησή μας. Την τράξαμε λίγο, αλλά νομίζω ότι ήταν ενδιαφέρον. Εγώ να πω από τη μεριά μου ότι αυτή είναι μια από τις καλύτερες εκπομπές μας όσον αφορά το επίπεδο της γνώσης που παρέχεται στον θεατή μας. Και είμαι εξαιρετικά χαρούμενος γι' αυτό. Χαίρομαι. Είχαμε μαζί μας έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ο κατεξοχήν εκπρόσωπος του agricultural business και το λέω αυτό με πολύ μεγάλη χαρά. Γιατί έδωσε μέσα σε ούτε 20 λεπτά τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να κινηθεί ο αγροτικός κόσμος τα επόμενα 15 χρόνια. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κατά την άποψή μου όλα καταλήγουν στο ESG. Έχει έρθει το ESG και στο αγροτικό επιχειρήν και θα πρέπει όλες οι επιχειρήσεις που ασχολούνται με τον αγροτικό τομέα, κλάδο, όπως θέλετε να το πείτε, να ασχοληθούν πολύ εκτεταμένως με τους κανόνες και με τους δείκτες του ESG, ώστε να πάμε σε πιο βιώσιμες καταστάσεις. Γιατί, Θανάση, μίλησες προηγουμένως για την άνοδο της θερμοκρασίας. Ο Χρήστος είπε ότι μέχρι το 2030 πρέπει να κρατήσουμε την άνοδο της θερμοκρασίας, ακούστε, στους 2 βαθμούς. Ξέρετε, το 2030 είναι σε 6 χρόνια. Ξέρετε τι σημαίνει να μην πιάσουμε στόχο. Δεν θα τον πιάσουμε. Εάν δεν εφαρμοστούν όλα αυτά που πολύ εύστοχα ο Χρήστος ο Κατσάνος μας ανέλησε, δεν θα εφαρμοστούν. Είμαι πεπισμένος πλέον μετά από αυτή τη συζήτηση. Να πούμε λοιπόν ένα ευχαριστώ μεγάλο στον Χρήστο του Κατσάνο. Να δεσμευτούμε για το επανειδήν. Με κάποιο άλλο παρόμοιο θέμα, παρεμφερές θέμα. Σίγουρα. Δημοσίως αυτή τη στιγμή, Χρήστο. Το δεύτερο κύκλο. Δεύτερο κύκλο.
Να σας ευχαριστήσουμε όλους που μας παρακολουθήσατε. Πιστεύω ότι ήταν κάτι το ενδιαφέρον, ένα θέμα το ενδιαφέρον. Χρήστο Κατσάνο, σε ευχαριστούμε για την παρέμβασή σου στην εκπομπή μας. Εγώ σας ευχαριστώ και να έχετε κουράγιο να κάνετε αυτό που και το αγαπάτε, αλλά να ξέρετε κάτι, υπάρχουν πάρα πολλοί καλοί άνθρωποι έξω που έχουν να καταθέσουν σπουδαία πράγματα, απλά δεν είχαν ποτέ το χώρο για να ακουστούν, οπότε συγχαρητήρια και δώστε χώρο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά. Ευχαριστούμε.